η μητέρα σας, μια Αιγυπτιώτισσα, η οποία όμως έζησε και μεγάλωσε στο Ηράκλειο, είναι επίσης μια προσωπικότητα μιας άλλης ιστορικής περίοδου σκληρής, όπως και ο πατέρας, η Μπεάτα Πετιχάκη, αγωνίστρια της Αντίστασης, κομμουνίστρια, φυλακίστηκε, καταδικάστηκε σε θάνατο. Ο πατέρας σας υπήρξε, εκτός από πρόεδρος του Μετσόβιου Πολυτεχνείου, έτσι, και βουλευτής και γερουσιαστής και πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος. Και κομμουνιστής. Και κομμουνιστής. Δεν έχει μέλλον το ευρώ. Είναι αστείο πράγμα να σκέπτεσαι μπορεί το ευρώ να επιβιώσει. Ναι, αλλά το να επιστρέψεις πάλι και σε μια χώρα έθνος σε περίοδο όπου έχουμε υπερεθνικές ολοκληρώσεις, φαντάζει επίσης άτοπο. Αυτοχειριασμός. Μπορεί η Γαλλία από μόνη της. Θα γυρίσουμε στην εποχή. Όχι, ρωτώ. Θα γυρίσουμε στην εποχή του απομονωτισμού, αλλά Αλμανίας. Αλλά... Μα όχι, αφού θα πάμε στο δολάριο. Μάλιστα, να σας πω και κάτι. Είχε κάνει ένα λάθος ο κύριος των ανεξαρτήτων Ελλήνων. Κύριος Καμένος. Ο κύριος Καμένος είχε κάνει προκαιρού ένα λάθος. Έλεγε, ακριβώς απάντησε σε αυτό που είπατε, λέει το δολάριο. Θα έχουμε, λέει, το δολάριο. Όχι, είχε κάνει, δεν έπρεπε να το πει. Λοιπόν, είπε, φυσικά θα πάμε πίσω στο δολάριο. Δεν είπε κανείς ότι θα απομονωθούν. Ποιος το είπε αυτό? Λοιπόν, τώρα, άρα λέτε ότι αυτό παίζεται αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό με προφιέρεια την Ελλάδα, αλλά υπάρχουν και ο Σόρος, ο οποίος είναι ο μεγάλος, τέλος πάντων, χρηματιστής, ο οποίος παίζει με τα νομίσματα, με τα νόμια και τα λοιπά. Έχει προκαιρού. Ξέρετε ότι ποτέ δεν κάνει λάθος, γι' αυτό γίνει τόσο πλούσιος. Θεωρείται ότι ό,τι προβλέψει διότι το οργανώνει. Έχει πριν από πολλά χρόνια έχει αποφασίσει να παίξει κατά του ευρώ. Παίζει κατά του ευρώ. Δεν πιστεύει στο ευρώ, γι' αυτό και κερδίζει. Άρα η Ελλάδα, μου λέτε, ότι έχει να κάνει μία επιλογή. Ναι. Ή είναι προσδεδεμένη στο άρμα του ευρώ με την ανάλυση που κάνετε εσείς ότι δεν θα της βγει, ή αλλάζει άρμα. Δεν αλλάζει. Εμείς πάντοτε ήμασταν εξαρτώμεθα από την Αμερική. Δεν αλλάξαμε. Προφανώς μπήκαμε όμως στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα σας πει κάποιος. Αλλά στην αρχή η Ευρωπαϊκή Ένωση έγινε με τη βοήθεια των Αγγλοσαξώνων. Ναι, γι' αυτό λέω μήπως είναι λίγο αφαιρετικό οι κακομοίριδες πια της Ευρωζώνης, να το πω έτσι, και οι πανούργοι Αμερικάνοι, μήπως μας βάζετε σε ένα δίπολο που τελικά δεν είναι αυτό το παιχνίδι. Η ηγεσία μας σήμερα είναι συνδεδεμένη με το γερμανικό κεφάλαιο. Και γι' αυτό θα χάσει. Η πολιτική μας ηγεσία. Ενώ στο ΣΥΡΙΖΑ είναι συνδεμένο με το δολάριο. Το ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή είναι το κόμμα του δολαρίου. Να σας το πω απλό. Το αμερικανικό κόμμα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Το γερμανικό κόμμα είναι η Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Τι άλλο να σας πω. Αλλά αυτά τι σχέση έχουν με το λαό, αν ισχύουν. Με το λαό. Βέβαιως. Ρωτάμε το λαό. Δηλαδή ξαναγυρνάμε. Αφού έχουμε κοινοβουλευτισμό. Γυρνάμε πάλι. Η κρίση στην Ελλάδα είναι κρίση του ευρώ, η οποία την έχει οργανώσει η Αμερική. Ωραία. Και σας λέω ότι η ηγεσία, ασχέτως, δεν είναι μόνο ο ΓΑΠ, ο οποίος ήταν υποστηρικτής μεταμανίας του σχεδίου Ανάν. Όλη η ηγεσία σήμερα, η ηγεσία, δεν μιλάω για την πολίτευση, πάντοτε λέει τα αντίθετα. Όταν έρθει στην αρχή δεν θα το κάνει. Και θα δείτε τι θα κάνει το ΣΥΡΙΖΑ. Θέλει και γιατί βλέπετε το ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνηση εσείς, με την ανάλυση που κάνετε. Ναι. Επειδή είναι το κόμμα των Αμερικάνων που είναι... Είναι αμερικάνικο κόμμα. Όπως και του Ανδρέα ήταν αμερικάνικο. Δεν φοβάστε, μην χαρακτηριστείτε προβοκάτορος, ότι προβοκάρετε ένα πολιτικό. Ένας ιστορικός. Όχι, οφείλω να σας το ρωτήσω. Ναι, θα σας πει κάποιος, μπορείτε να το αποδείξετε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το κόμμα των Αμερικανών ή η Νέα Δημοκρατία το κόμμα των Γερμανών. Όταν το λες έτσι απλουστευμένα, κανένα δεν είναι το κόμμα του Α ή του Β. Μιλάμε γενική τάση. Λοιπόν, εγώ σας λέω το εξής. Όταν εμφανίστη ο ΣΥΡΙΖΑ, στην αρχή έλεγε ότι θα φύγει από το ευρώ, ότι θα φύγει από την Ευρώπη, ότι τέλειος, όπως έλεγε και ο Ανδρέας το 1981, έλεγε ΕΟΚ και ΝΑΡΤΟ το ίδιο συνδικάτο. Και έκανε το αντίθετο. Μετά λέει θα διαπραγματευτούμε, κατά του μνημονίου βέβαια, θα διαπραγματευτούμε. Έχει φτάσει τώρα να βάζει υποψηφιότητα ο Τσίπρας ως πρόεδρος του κόμματος για την Κομισιόν του κόμματος της Αριστεράς. Έχει κάνει στροφή 180 μοιρών. Αυτό τι λέει κατά τη γνώμη σας λοιπόν, πώς το εξηγείτε? Διότι αυτοί που γνωρίζουν
Και γι' αυτό το Κομμουνιστικό Κόμμα έχει απόλυτα δίκιο. Δεν μπορεί να συνεργαστεί αφού ξέρει πολύ καλά. Την πάθαμε τώρα με τον Ανδρέα, θα την ξαναπάθουμε με το ΣΥΡΙΖΑ. Πρώτον, το μισό ΣΥΡΙΖΑ είναι Πασόκ. Η μισή που έχουν βγει από το Πασόκ πάει στο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, δεν μου απαντάτε όμως. Γιατί παραμένει στα όργανα της Ευρώπης και διεκδικεί στην Ευρώπη, αφού είναι το Αμερικάνικο κόμμα? Ή είναι ο Δούριος ύπος? Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Διότι, όπως ήταν και ο Ανδρέας, κάτι το οποίο δεν γνωρίζει κανείς, και το έχω αποδείξει διότι έχω τα στοιχεία, είναι ότι το 1965 η προσπάθεια πραξικοπηματική του Ασπίδα, του Ανδρέα Παπανδρέου, ήταν αμερικανικό πραξικόπημα. Λοιπόν, κοιτάξτε, η Ελλάδα ήδη υπάρχει ένα σχέδιο το οποίο είναι επί χάρτου και δεν μιλάμε καθόλου για φιλολογία. Η Ελλάδα θα διαμελιστεί ως εξής. Η Κρήτη ανεξάρτητη. Δεύτερον, η Θράκη, Δυτική και Ανατολική Θράκη θα γίνει ανεξάρτητο είδους Κόσοβο. Τρίτον, η Μεγάλη Μακεδονία, τα Σκόπια, η Ελληνική Μακεδονία και η Βουλγαρική Μακεδονία θα φτιάξουν ένα κράτος με πρωτεύουσα τη Θεσσαλονίκη. Θα είναι ανεξάρτητο κράτος. Μετά, η Μεγάλη Αλβανία, η οποία θα συμπεριλάβει την Αλβανία τη σημερινή. Γι' αυτό ο Υπουργός Εξωτερικών τώρα μιλάει και για τσαμουριά πάλι. Εννοείται. Άρα λέτε ότι αυτοί είναι οι σχεδιασμοί διαμελισμοί. Και το λέτε απόψε, ενώ μετήχατε σε μια ημερίδα για τα 100 χρόνια της ενσωμάτωσης Κρήτης στη μητέρα Ελλάδα. Άρα λέτε παρελθόν. Τα 100 χρόνια είναι παρελθόν. Ναι, 2 λεπτά. Εσείς λέτε τον κίνδυνο που ελοχεύει. Εννοείται τον κίνδυνο. Εγώ δεν είμαι υπέρμα προς Θεού. Αυτό και λέγεται κουβετοποίηση. Ποιος θέλει να την κάνει την κουβετοποίηση? Οι Αμερικανοί.